στο συμμαχικό νεκροταφείο ή αλλιώς πολεμικό κημητήριο Φαλήρου, προκειμένου να τελεστεί εδώ μια μικρή τελετή, μια κατάθεση στεφάνου και μια μικρή επιμνημόσυνη δέηση φόρος τιμής στη μνήμη των πεσόντων κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, των πεσόντων βέβαιως στρατιωτών της Κοινοπολιτείας. Αυτή την ώρα λοιπόν εισέρχεται ο πρίγκιπας Κάρολος στο χώρο, συνοδεία της εκπρεσβευτού της Μεγάλης Βρετανίας και βεβαίως ανθρώπων από την πρεσβεία. Εδώ λοιπόν έχει στηθεί, υπάρχει ένα άγημα του πολεμικού ναυτικού αλλά και της πολεμικής αεροπορίας, το οποίο θα αποδώσει τις τιμές. Δεν υπάρχει μπάντα, να πούμε, καθώς βρισκόμαστε σε χώρο, σε κημητήριο. Θα γίνει μια επιπνημόσυνη δέηση για τους 2.067 πεσόντες στρατιώτες της Κοινοπολιτείας, αλλά και τους υπόλοιπους 2.882 στρατιώτες, των οποίων δεν βρέθηκαν τα σώματα. Απλά υπάρχουν οι επιτύμβιες στήλες και μνημονεύονται τα ονόματά τους. Πρόκειται πάλι για στρατιώτες της Κοινοπολιτείας που έπεσαν από τις επιχειρήσεις στην Ελλάδα και την Κρήτη των Βρετανικών δυνάμεων την περίοδο 41-45. Κατευθύνονται το πριγκιπικό ζεύγος προς το χώρο που θα γίνει η επιμνημόσυνη δέηση. Όλα είναι έτοιμα. Υπάρξει και κατάθεση στεφάνου. Και δεν ξέρω τι γίνεται. Βεβαίως έχει προγραμματιστεί να υπάρξει και κατάθεση στεφάνου. Μάλιστα, βλέπουμε. Εδώ στην επιτύμβια στήλη ακριβώς από τον Κάρολο, αλλά και από τους πρέσβεις και τον Δήμαρχο Αλίμου και τον Δήμαρχο Αθηναίων, βεβαίως, τουλάχιστον. Θα μιλήσει. Έχει χαρτιά. Τώρα δεν ξέρουμε τι ετοιμάζονται να κάνουν και ποιο είναι το λειτουργικό. Το λειτουργικό αφορά την επιμνημόσυνη δέηση που θα γίνει, την κατάθεση στεφάνου όπως είπαμε, την ανάγνωση κάποιων ποιημάτων και εκεί κάπου θα ολοκληρωθεί και αυτή η μικρή τελετή, η οποία δεν θα διαρκέσει πολλή ώρα. Κάτω από τον Αττικό ήλιο λοιπόν, με απειλητικά βέβαιως λίγο τα σύννεφα από τη μεριά του Πειραιά. Ελπίζουμε να μας πιάσει και βροχή εδώ. Έχει αντιλιά, πάντως φορούν γυαλιά και οι δύο, γυαλιά ηλίου, άρα τους χτυπάει ο ήλιος. Η αίρια λοιπόν της Αγγλικανικής Εκκλησίας αυτή την ώρα βλέπουμε ότι έχει ξεκινήσει επιμνημόσυνη δέηση. Την ακριβώς. Βρισκόμαστε στην υποδοχή αυτή τη στιγμή. Στο καλωσόρισμα. Από μέλη φαντάζομαι του βασιλικού ναυτικού της Βρετανίας. Άλλωστε να σας πω ότι στο λιμάνι του Πειραιά βρίσκονται λιμενισμένα ήδη εδώ και κάποιες λίγες μέρες και δύο σκάφη του Νίκο. Βρετανικού πολεμικού ναυτικού. Και εκεί θα βρεθεί μετά ο πρίγκιπας. Βεβαίως, εκεί θα μεταβεί το μεσημέρι, λίγο αργότερα, μετά τις 12.30, θα υπάρξει η άφιξη του πρίγκιπα της Ουαλίας στο λιμάνι του Πειραιά και θα επισκεφθεί διαδοχικά το πλοίο ΕΚΟ, το βρετανικό πολεμικό πλοίο που συμμετέχει στην ατοϊκή δύναμη, αλλά και το πλοίο Βάλιαν, το βρετανικό πλοίο του λιμενικού, το οποίο συνδράμει στις προσπάθειες έρευνας και διάσωσης στο ελληνικό λιμενικό σώμα στο Αιγαίο. Δεν ξέρω αν θέλετε λίγα λόγια για την χρήση εδώ του κημητηρίου για τους στρατιώτες της Κοινοπολιτείας. Το κημητήριο δημιουργήθηκε με αρχιτέκτονα τον Γαλλοκαναδό Λουίντε Σουασόν, ο οποίος σχεδίασε ακόμα πολλά κημητήρια για νεκρούς του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Αρχικά η τοποθεσία χρησιμεύε ως κημητήριο για τους στρατιώτες της Κοινοπολιτείας που έπεσαν κατά τον εμφύλιο, τον ελληνικό εμφύλιο. Στη συνέχεια το ελληνικό κράτος με την Επιτροπή Κοινοπολιτεία και Επιτροπή Στρατιωτικών Τάφων αποφάσισαν να μετατραπεί σε κημητήριο όλων των στρατιωτών της Κοινοπολιτείας που έπεσαν στην Ελλάδα κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μεταφέρθηκαν εδώ τα οστά τους από τα πεδία των μαχών, από προσωρινά στρατιωτικά νεκροταφεία αλλά και από κοινά νεκροταφεία όλης της Ελλάδας. Στο μνημείο, εκτός
στο νεκροταφείο, εκτός από τους 2067 πεσόντες στρατιώτες που βρίσκονται οι τάφοι τους, υπάρχουν και στήλες, όπως σας είπα, όπου μνημονεύονται 2882 στρατιώτες Βρετανοί, των οποίων δεν βρέθηκαν τα σώματα και έπεσαν στις επιχειρήσεις στην Ελλάδα και την Κρήτη την περίοδο 41-45. Και βεβαίως μέρος του κημητηρίου είναι και το μνημείο αποτεφρωμένο, στο οποίο μνημονεύονται και 74 Ινδοί στρατιώτες. Άλλωστε, η Ινδία αποτελούσε μέρος της Βρετανικής Κοινοπολιτείας μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και οι οποίοι έχουν αποτεφρώθηκαν και θα μνημονευθούν τα ονόματα και αυτών σήμερα. Είναι σε πλήρη εξέλιξη το τριήμερο πρόγραμμα του Καρόλη και της Καμίλας στην Ελλάδα. Χθες η ημέρα είχε πρωτίστως τις επαφές με την πολιτική και πολιτιακή ηγεσία του τόπου και επαφές γνωριμίας, θα λέγαμε, των δύο κυριών, της συντρόφου του Πρωθυπουργού και της Καμίλα, με την επίσκεψη στο Μουσείο Μπενάκη. Σήμερα το πρόγραμμα περιλαμβάνει στην ατζέντα του θέματα που είναι πιο κοντά από τη μία στην πίστη του ζεύγους, είναι κοντά στο Θεό, και έτσι ξεκίνησε με τον Αρχιεπίσκοπο και την Καπνικαρέα λίγο νωρίτερα, και βέβαια στην ιστορία την Βρετανική. Και αύριο υπάρχει το γλέντι στην Κρήτη. Νομίζω ναι, αυτό και το αργότερα όλοι. Σήμερα θα πάνε στο Τροκαντερό για την επίσκεψη στο Θωρικτό Αβέροφ και στην Τριήρη Ολυμπιάς, όπως παρουσιάσαμε χθες και δείξαμε τα πλάνα. Λοιπόν, εντάξει, είναι οι εικόνες που έρχονται από το Συμμαχικό Νεκροταφείο απευθείας, και βλέπουμε εδώ τώρα τον πρίγκιπα Κάρολο, ο οποίος θα καταθέσει το στεφάνι. Και ακόμα ένα στεφάνι με το στέμα. Το βλέπουμε. Είναι το χαρακτηριστικό στεφάνι το οποίο παρακολουθήσαμε και χθες κατά στον άγνωστο στρατιώτη. Είναι αντίστοιχο. Είναι ακριβώς το ίδιο. Αντίστοιχο. Εκεί τα βλέπουμε. Και φαίνεται, όπως είπες και νωρίτερα, Κώστα, για τα γυαλιά ηλίου. Η κυρία Μπόουλς ενοχλείται από τον ήλιο, έχει κρατάει και μία ομπρέλα. Για τον κανονικό, για την κανονική χρήση της ομπρέλας, έτσι. Ομπρέλα είναι σκιά, τη σκιά θέλει να κάνει. Υπάρχει έντονη αντιλιά, θα λέγαμε εδώ, όντως. Υπάρχει ένα μείγμα έτσι, ήλιου και συννεφιάς, η οποία έρχεται από τη μεριά του Σαρονικού και κάνει πιο έντονη την αντανάκλαση του ήλιου. Εντάξει, τώρα, τι είναι και αυτά τα ανάκτορα όμως, έτσι. Τώρα, ομπρέλα δεν έχουμε δει σε πάρα πολλές επισκέψεις. Στην Αθήνα κυρίως έχουμε ήλιο, άρα πολύ ευρωπαίοι και μη βορειοευρωπαίοι. Το αλεξίλιο, όπως λέμε. Ναι. Κυρίως ενοχλούνται από τον ήλιο, αλλά ομπρέλα δεν έχουμε ξαναδεί. Βέβαια, η Δούξα της Κορνουάλης θα επισκεφθεί αργότερα, θα έχει και ένα δικό της ξεχωριστό πρόγραμμα. Από ό,τι μαθαίνουμε, θα επισκεφθεί τη Μονή Κεσαριανής, όπου θα συμμετάσχει σε εκπαιδευτική δραστηριότητα. Μάλιστα. Απλά να σας πω ότι στις 2:30, στις 3, συγγνώμη, θα υπάρξει και ένα γεύμα στον ιστιοπλοϊκό όμιλο, από το οποίο θα παραθέσει η Βρετανή πρέσβηση στην Ελλάδα, η κυρία Κέιτ Σμιθ, για την ελληνική ναυτιλιακή κοινότητα στο ναυτικό όμιλο Ελλάδος στο Μικρολίμανο. Βεβαίως εκεί θα υπάρξουν